μωρέ. Κράτο τώρα. Τι είναι κρατάει τρεις. Και αυτό το κάναμε προχθές. Ναι, Αυτό έχει. ναι. Αυτό της βρήκε ο γιατρός. Το οποίο είναι 2 μηνών. Και σε 7 μήνες γίνεται. Συχναμένο, παιδάκι μου. Συχναμένο, αλήθεια τώρα, πες μου. 7 μηνάκια έχουμε ακόμα και θα γίνετε παππούδες. Να το να. Ποιος ρε? Ο γονός σας, η γονή σας. Αλήθεια σου λέει. Αλήθεια σου λέει. Γι' αυτό Τι φοβόμαστε. εννοείς, Γι' αλήθεια? αυτό φοβόμασταν, μην πάθετε σε όλο το μωρό. Τι έλεγε ρε? Τι λες μωρέ? Κράτο τώρα. Τι είναι κρατάει τρεις τραβάς και βίντεο. Τι λες, αλήθεια? Αλήθεια λέω. Ναι. Αλήθεια. Α, στο καλό συγκινήθηκα. Που δεν κλαίω ποτέ. Γιατί δεν μας το πες πριν? Θέλαμε να σας το κάνουμε έκπληξη στο τραπέζι, που θα ήμασταν όλοι μαζί. Μας έχουν πει καλά λόγια. Και ο δικός μας, αυτό της είχε βρει ο πρώτος γιατρός. Που είχε διόγκωθεί εδώ. Βλέπει. Αυτό τι είναι αυτό? Αυτό είναι η διόγκωση. Αυτό το μαύρο τι είναι? Η διόγκωση μέσα στην οθήκη. Αυτό μας είχε βρει και μας είπε ότι είναι λίγο διωγγωμένο. Αυτό τώρα που είναι διωγγωμένο, που το βρήκε, είναι 2 μηνών. Και σε 7 μήνες γίνεται. Όχι, αυτό μου το έφερε ο Κώστας χθες. Γιατί τα άφησε, δεν είναι αλήθεια. Τι, και σε 7 μήνες θα γίνεις γιαγιά. Αν δεν μου λέει το ψεύτη. Αλήθεια λέει. Αλήθεια. Τον Αύγουστο, λέει, στη γιορτή σου θα γίνεις γιαγιά. Εντάξει. Όχι, αλήθεια σου λέω. Τον Αύγουστο, εντάξει.